Ετοιμάζομαι να πάω στο σούπερ μάρκετ και λέω κάτσε να κάνω ένα βιντεάκι λίγο για την κυρία Καριστιανού και για όλα αυτά που γίνονται τις τελευταίες μέρες. Ένα πράγμα εγώ θα ρωτήσω, guys, και πάλι ήρεμα ρωτάω. Από πότε οι δικές μας υποψίες, από πότε οι δικές μας προσδοκίες είναι αυτές που καθορίζουν την ποιότητα και των άλλων? Δηλαδή, εγώ ρε παιδί μου συνδέθηκα με αυτόν τον άνθρωπο γιατί έγινε αυτό το τραγικό γεγονός. Δεν υπόθηκε ποτέ, ούτε συζητήθηκε ποτέ ποιες είναι οι πεποιθήσεις της, οι πολιτικές, οι κοινωνικές, όλα τα λεφτά, όλα αυτά τα πράγματα τέλος πάντων. Και τώρα που κατεβαίνει στην πολιτική αρχίζουν και γίνονται πιο, τη ρωτάνε πράγματα εκτός από το γεγονός των τεμπών και τα πράγματα που αφορούν τα τέμπη. Γιατί η γυναίκα ζητάει την ψήφο μας. Από πότε λοιπόν οι δικές της απόψεις και αυτά που λέει θα πρέπει να συμφωνούν με τις δικές μου, που εγώ τη στήριξα γιατί έχασε το παιδί της και έκανε έναν δίκαιο αγώνα για δικαιοσύνη? Από πότε εγώ σαν δεξιός, αριστερός, κεντρός, οτιδήποτε θα πρέπει να ένας άνθρωπος που συνδέθηκα μαζί του για κάποιον μη πολιτικό λόγο να είναι οι απόψεις της και αυτά που πιστεύει ίδια με μένα? Γιατί να παρεξηγηθώ? Θα σοκαριστώ. Δεν ξέρω αν και η λέξη σοκαριστώ, αν το σοκ είναι η λέξη που θα χρησιμοποιούσα. Η κυρία Καριστιανού κατέβηκε στην πολιτική, ζητάει την ψήφο των ανθρώπων. Έγινε με ένα πρόσωπο το οποίο είναι πολύ δημοφιλές λόγω της τραγικής ιστορίας των τεμπών και της κόρης της, που μακάρι να μην ξανασυμβεί ποτέ κάτι τέτοιο σε κανέναν στον κόσμο. Και τώρα ξαφνικά που τη ζητείτε να πει την πολιτική της άποψη επάνω σε θέματα που αφορούν την κοινωνία, που αφορούν το μεταναστευτικό και αυτά, οι απόψεις της δεν μας αρέσουν. Γιατί δεν είναι τόσο αριστερές ή κεντρώες όσο θα περιμέναμε. Πρέπει να σταματήσουμε να πιστεύουμε σε μεσίες και ότι οι άνθρωποι είναι άνθρωποι με διαφορετικές απόψεις από τις δικές μας, όσο και αν τους συμπαθούμε ή όχι. Αυτά.